Που η χώρα του Αφγανιστάν είναι πολύ, θα μου επιτρέψετε να πω, της μόδας, όλοι θυμήθηκαν και πάλι τους Καλάς. Όλοι άρχισαν να μιλούν για τους Καλάς, όλοι έγιναν ειδικοί για τους Καλάς, άλλοι με σημειώματα, άλλοι με μικροδημοσιεύσεις, από εδώ από εκεί. Αλλά ο άνθρωπος που στα αλήθεια γνωρίζει τους Καλάς είναι εκείνος που πήγε και τους βρήκε πρώτος. Εκείνος που είχε την τόλμη και το θάρρος να ανέβει στα κακοτράχαλα βουνά στα οποία μένουν, να ζήσει, να φάει και να πιει μαζί τους. Και όχι μόνο με αυτούς. Γι' αυτό η πολιτεία των Ελλήνων έχει σήμερα εδώ κοντά τον κύριο Αλεξάνδρου. Επίσης έχουμε μαζί μας και τον κύριο Σούλα, αντιδήμαρχο του Δήμου Ευόσμου, με αφορμή μια πολύ ωραία πρωτοβουλία την οποία θέλει να αναλάβει ο Δήμος αυτός της πόλης μας. Κύριε, καλώς ήρθατε στην πολιτεία των Ελλήνων. Καλησπέρα σας. Κύριε Αντιδήμαρχε, να ξεκινήσω με εσάς και όχι με τον κύριο Αλεξάνδρου. Λοιπόν, για πείτε μας δύο λόγια για τον Δήμο σας. Καταρχήν βρίσκεται δυτικά. Ο Δήμος Ευόσμου βρίσκεται στη Δυτική Θεσσαλονίκη. Με τους 100.000 κατοίκους είναι ο μεγαλύτερος δήμος των Δυτικών Συνοικιών, ο τρίτος δήμος του πολεοδομικού συγκρατήματος Θεσσαλονίκης και ένας από τους μεγαλύτερους της Ελλάδος. Αυτό που κάνει το Δήμο μας κάτι πιο ξεχωριστό είναι η αλματώδης πληθυσμιακή αύξηση που είχε τα τελευταία 10 χρόνια. Περιττό να σας πω ότι είχαμε έναν διπλασιασμό των κατοίκων από την τελευταία απογραφή, με όλα τα προβλήματα που συνεπάγεται ένα τέτοιο φαινόμενο. Μέσα σε αυτά τα προβλήματα οι κάτοικοι μας είναι ιδιαίτερα ευαισθητοποιημένοι σε κοινωνικά και εθνικά θέματα και ως εκ τούτου και η διοίκηση του Δήμου μας. Μέσα στα πλαίσια αυτής της ευαισθητοποίησης δεν μπορούσε φυσικά να λείψει και το ενδιαφέρον για τους Καλάς. Μάλιστα. Που σταυτοπροϊζοριζόμενος ως Έλληνες, όπως θα μας αναλύσει και ο κύριος Αλεξάνδρου. Τώρα... Ναι, τι ξεκινάτε εσείς για τους Καλάς τώρα, γιατί αυτό το ακούσαμε και αυτό θέλουμε να το ακούσουμε από πρώτο χέρι από εσάς. Το ενδιαφέρον αυτό για τους Καλάς, όλο τον κατοίκο του Δήμου μας και της διοίκησης, τον τελευταίο καιρό έγινε ανησυχία. Ανησυχία λόγω των γεγονότων που συμβαίνουν στο Πακιστάν και Αφγανιστάν. Πρόθεση του Δήμου μας ήταν να κάνουμε πολύ περισσότερα πράγματα. Δηλαδή, θέλαμε να βοηθήσουμε ουσιαστικά αυτούς τους ανθρώπους που λένε ότι είναι Έλληνες, αυτοπροϊζορίζονται ως Έλληνες, μας θεωρούν αδέρφια τους. Θέλαμε στην κατάσταση που βρίσκονται να στείλουμε κάποια φάρμακα, να στείλουμε ίσως κάποια βοήθεια ρουχισμού ή κάποια χρήματα να μπορέσουμε να ανακουφίσουμε λίγο την κατάσταση. Ακόμη και να φιλοξενήσουμε στο Δήμο μας παιδιά και οικογένειες ολόκληρες των Καλάς αυτών. Ερχόμενοι σε επαφή με ποιον άλλον, με τον κύριο Αλεξάνδρου, ο οποίος είναι, όπως είπατε πολύ σωστά, γνώστης αυτής της κατάστασης, μας εξήγησε και μας έπεισε βέβαια ότι σε αυτή την περίοδο είναι αδύνατον να γίνει κάτι τέτοιο. Δεν μπορούμε να έρθουμε σε επαφή με τους ανθρώπους λόγω της κατοικίας τους, του τόπου κατοικίας τους που είναι σε απομακρυσμένα μέρη, δεν μπορούσαμε να έρθουμε σε επαφή. Και τι κάναμε? Κάναμε το ελάχιστο δυνατό που μπορούσαμε να κάνουμε. Αυτό που θα έκανε κάθε Έλληνας. Δηλαδή, πήραμε μια απόφαση, η οποία μέσα στο γενικό μέρος που αναφέρεται στα γεγονότα στο Πακιστάν και Αφγανιστάν, στην τρομοκρατία, στους πολέμους κλπ. Κάνουμε ιδιαίτερη αναφορά στους Καλάς, όπου εκφράζουμε την ανησυχία μας για τη φυλή αυτή των Καλάς, ότι σε περίπτωση βομβαρδισμών, ναι, μεν θα χαθούν και πολλές άλλες ψυχές. Ενδιαφερόμαστε για όλο τον κόσμο εκεί, αλλά ιδιαίτερα για τους Καλάς, όπου οι άνθρωποι αυτοί είναι ένα ζωντανό μνημείο συνέχειας του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Όπως επίσης εκφράζουμε και την ανησυχία μας και για τα μνημεία που υπάρχουν στην περιοχή. Τα μνημεία που είναι δεκάδες, εκατοντάδες, ο κ. Αλεξάνδρου τα ξέρει πολύ καλά αυτά τα πράγματα. Και ζητάμε από την πολιτεία να κάνει όλες τις απαραίτητες ενέργειες προς οργανισμούς διεθνείς, ώστε να μπορέσουμε να προστατεύσουμε και τους ανθρώπους και τα μνημεία. Πρώτα τους ανθρώπους, την κληρώνουμε και αποτελέσουμε ζωντανό μνημείο συνέχεια του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Είστε λοιπόν πράγματι άξιοι συγχαρητηρίων. Τα συγχαρητήριά μου και των τηλεθεατών, είμαι σίγουρος, για αυτή την πολύ καλή σας ενέργεια. Να πάμε τώρα λίγο στον κύριο Αλεξάνδρου. Κύριε Αλεξάνδρου, το όνομά σας, για όσους γνωρίζουν έστω και λίγα, είναι συνυφασμένο μαζί με όλους τους ξεχασμένους Έλληνες. Από τα βιβλία σας,
και ένα σωρό άλλα πράγματα και τις εκδηλώσεις από το σύλλογο στον οποίο είστε πρόεδρος, έτσι δεν είναι, το Μακεδονό. Λοιπόν, ο Δημήτρης ο Αλεξάνδρου, πώς αποφάσισε να ασχοληθεί με όλα αυτά τα πράγματα? Ήμουν και ο ίδιος είμαι παιδί της Διασποράς, έζησα 25 χρόνια στην Αγγλία και ένιωσα τον πόνο γενικά του μετανάστη. Εκεί πρωτάκουσα για τους Καλάς κάποια μέρα στο Πικαντήλι, έτρωγα σε ένα εστιατόριο. Όταν μου πλησίασε ένα ψηλό ξανδό παλικάρι, μου ρώτησε αν είμαι Έλληνας, του είπα ναι, μου λέει και εγώ Έλληνας είμαι, Μακεδόνας. Περίμενα να ακούσω ότι κάπου Σέρες, δράμα, ξέρω κάτι τέτοιο. Όχι, μου λέει από τα Δυτικά Ιμαλάια. Δυτικά Ιμαλάια. Ναι. Στην αρχή δεν ήξερα πώς να το πάρω αυτό το πράγμα. Αργότερα το είχα σχεδόν ξεχάσει. Και μετά από χρόνια ένας φίλος μου Εγγλέζος επισκέπταν την περιοχή για δουλειά. Του λέω: για κοίταξε, φιλέλληνας ο ίδιος, αν υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι, και κατενθουσιασμένος μου είπε ότι υπάρχουν. Λοιπόν, ξεκινήσαμε την πρώτη φορά να πάμε να τους βρούμε. Πέσαμε στον πόλεμο, τον Περσικό πόλεμο, μας γύρισαν πίσω. Τη δεύτερη φορά, για να συντομεύσω λίγο την ιστορία, φτάσαμε στο Καράτσι. Παραδίπλα από το Καράτσι είναι τα αρχαία Πάταλα, ελληνικό λιμάνι. Είναι η μεγαλύτερη πόλη του Πακιστάν με 13 περίπου εκατομμύρια. Από εκεί, ακολουθώντας μια βόρεια πορεία παράλληλη με τον Ινδό ποταμό, φτάσαμε στο Ισλαμαμπάτ, που είναι η νέα πρωτεύουσα του Πακιστάν, μια πανέμορφη πολιτεία, χτισμένη από το δικό μας τον πολεοδόμο, τον κύριο Δοξιάδη, και συνέχεια πιο βόρεια τα Τάξιλα, που είδαμε και την ελληνική πόλη τέλος πάντων. Περάσαμε τον Ινδό ποταμό, φτάσαμε στο Πεσαβάρι, εκεί που θα γίνουν όλες οι φασαρίες, ή μάλλον που γίνονται αυτή τη στιγμή. Είναι κοντά στο Κάι Μπαπά, στα σύνορα με το Αφγανιστάν, η οποία παρουσιάζει μια βιβλική εικόνα. Οι πάντες οπλοφορούν. Είναι αυτό που είπα εγώ, the wild west of the east, ας πούμε. Αυτό να πούμε λίγο για τους τηλεθεατές μας. Αυτό το Κάιμπερ Πας ή πέρασμα Κιμπέρ κτλ. Ναι. Πού ακριβώς βρίσκεται, είναι, για να έχουν υπόψη οι τηλεθεατές? Από το Ισλαμαμπάτ, που είναι πρωτεύουσα τώρα, πηγαίνοντας βόρειο-δυτικά, κάπως έτσι. Ναι. Καταρχήν να πούμε σε ποιο κράτος μέσα είναι στο Πακιστάν, είναι στο Αφγανιστάν ή στα σύνορα? Είναι στα σύνορα ανάμεσα. 45 μίλια. Απρόσιτη περιοχή. Είναι ένα πέρασμα μήκους 45 μιλίων δηλαδή. Λοιπόν, δεν μπορεί να το περάσει. Δηλαδή, αν έστω και με ένα πιστόλι να δεν μπορεί να το περάσει. Είναι τόσο. Λοιπόν, και από εκεί πέρασε ο Αλέξανδρος. Εκεί μας πέρασαν 2 φορές. Πιο βόρεια, βέβαια, φτάνουμε στην κοιλάδα του ποταμού Σοώστη. Απέναντι τα βουνά, ακόμη και σήμερα ονομάζονται βουνά Δέδαλους, του Δέδαλου δηλαδή. Πιο βόρεια είναι το Νησάρι, η αρχαία νήσα που πιστεύετε ακόμη και σήμερα από τους ντόπιους ότι εκεί γεννήθηκε ο Διόνυσος. Απέναντι είναι το Τρισμύρ με κοντά 8.000 μέτρα υψόμετρο, που εκεί πιστεύετε ότι ο Δίας έδεσε τον Προμηθέα. Χίνδου Κούσιο Ινδοκάυκασος. Λοιπόν, αυτός είναι. Και φτάνουμε στο Lower Pass, που οι Έλληνες το πέρασαν το Lower Pass 2 φορές χειμώνα. Μιλάω για μια πολύ άγρια περιοχή. Το χειμώνα δεν μπορεί να την περάσει με τίποτε. Και την πέρασαν δική μας 2 φορές με χιόνια. Και φτάνουμε στις κοιλάδες των Καλάς. Εν συντομία, αν και είναι γνωστό το θέμα νομίζω τώρα, οι Καλάς είναι περίπου 3.000 στο Πακιστάν, οι Black Καλάς 30.000 στο Αφγανιστάν. Οι περισσότεροι από αυτούς είναι εξισλαμισμένοι. Πιστεύουν στους 12 Ολύμπιους θεούς, πατέρας θεός Διατζέο, Μπόλαμάιν, Τζέστιακ, εστία δηλαδή, και ο Απόλλων. Αλλά το πιο σπουδαίο για μας είναι ότι πιστεύουν στο Μαχεντόν, το καταλαβαίνετε, και στο Σικάντερ, που είναι ο Μέγα Αλέξανδρος. Λοιπόν, έχουν ελληνικά ήθη και έθιμα, πίνουν κρασί, είναι ξανθοί με πράσινα μάτια ή μελαχρινοί μεσογειακού τύπου, και πιστεύουν οι άνθρωποι ότι έχουν καταγωγή από τις στρατιές του Μέγα Αλέξανδρου. Ο μύθος το έχει ότι 5 στρατιώτες του Μέγα Αλέξανδρου χάθηκαν στα περάσματα και παντρεύτηκαν τις κόρες του Διόνυσου. Η πραγματικότητα μάλλον είναι ότι ίσως να προϋπήρχαν ορισμένοι από τους περσικούς πολέμους εχμάλωτοι που τους στείλανε εκεί οι Πέρσες. Το λένε και οι αρχαίοι συγγραφείς ότι είχαμε εκεί πέρα. Βέβαια, ότι βρήκε ο Αλέξανδρος πόλη σημαίνει. Έτσι, που τον υποδέχτηκαν. Λοιπόν, και ο Αλέξανδρος βέβαια τοποθέτησε πληγωμένους συντρόφους και τα λοιπά να φυλάνε αυτά τα περάσματα για να ελέγχει την περιοχή. Αυτοί μείναν απομονωμένοι εκεί, δεν παντρεύτηκαν με τους τριγύρω και έτσι διατηρήθηκαν μέχρι σήμερα. Αυτή είναι η Καλάς, η οποία είναι όπως είπε ο κ. Αντίμορφος, είναι ένα ζωντανό μουσείο. Τους βλέπουμε και εδώ τώρα. Λοιπόν, ναι, είναι ένα ζωντανό μουσείο. Πρέπει να τους προστατεύσουμε. Πρέπει το Υπουργείο Εξωτερικών, δεν ξέρω, Πολιτισμού, το ΝΑΤΟ τι θα κάνουν. Κάτι πρέπει να κάνουν. Νομίζω αυτή είναι η μεγάλη βοήθεια τη στιγμή. Το Υπουργείο Εξωτερικών πήγε ο κ. Παπανδρέας σε πολλές πρωτεύουσες, αλλά δεν τον ακούσαμε να πει τίποτα. Δεν ξέρω, κάποιο πρέπει να τους φροντίσει αυτούς τους ανθρώπους, το ΝΑΤΟ, η UNESCO, γιατί είναι ένα ζωντανό μουσείο, μοναδικότητα στον κόσμο δηλαδή. Να πούμε και 2 λόγια για την πολιτεία του ενδιαφέρον όταν τελειώσει ο κ.
κύριος Αλεξάνδρου. Λοιπόν, αυτή είναι η Καλάς. Τώρα, αλλά δεν είναι αυτές τις μέρες, ακούμε όλες τις εκπομπές στις τηλεοράσεις και λένε όλοι και δεν λένε τα πράγματα που μας ενδιαφέρουν εμάς σαν Έλληνες. Λοιπόν, σαν Έλληνες, τα σημεία που μας ενδιαφέρουν είναι τρία. Είναι η Καλάς, όπως είπαμε, και ειλικρινά ευχαριστώ το Δήμο Ευόσμου για αυτό το ενδιαφέρον του, γιατί εγώ, ξέρετε, όταν γύρισα από την περιοχή από τα Δυτικά Ιμαλάια, κινδύνευσα να θεωρηθώ γραφικός με αυτά που έλεγα. Εάν αφαιρέσουμε δηλαδή κάποιους δημοσιογράφους, όπως τη γνωστή δημοσιογράφο Μαρία Ζωνέ και μερικούς άλλους, λίγοι ήταν αυτοί που πραγματικά με πίστευσαν σε αυτά που έλεγα. Τώρα ξαφνικά γίνανε όλοι καλοσολόγοι, το οποίο και αυτό είναι επικίνδυνο. Είναι επικίνδυνο. Υπάρχει κίνδυνο, δηλαδή το τελευταίο καρφί στο φέρω τον Καλάς να πει από ελληνικά χέρια, γιατί πολλοί λένε πράγματα και φαντάζονται πράγματα όπως να πάμε, λέει, να τους βάλουμε θέρμαση. Μα είναι δυνατόν να βάζεις θέρμαση στους ανθρώπους που ζουν πάνω στα βουνά, αποκλεισμένοι 10 μήνες το χρόνο, σε ειδικά σπίτια που τους κράτησαν για χιλιάδες χρόνια. Αυτοί δεν θα δουν άνοιξη μετά, αν κάνουμε κάτι τέτοιο. Να μπαινοβγαίνουν με θέρμες στα σπίτια τους. Πριν πάμε εκεί, να ακούσουμε κάτι που ήθελε να μας πει ο κύριος Αντιδήμαρχος, ο κύριος Σούλας. Ναι, να πω, αν μου επιτρέπει ο κύριος Αλεξάνδρου, να συμπληρώσω ότι μίλησε για το κρασί που πίνουν οι Καλάς και μάλιστα το κρασί αυτό οι Καλάς το κατασκευάζουν σύμφωνα με αυτό που περιγράφει ο Ησίωδος στο έργο Έργα και ημέρα. Ακριβώς με τον τρόπο όπως περιγράφει ο Ησίωδος πώς κάνουν το κρασί οι αρχαιέλληνες, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο κατασκευάζουν το κρασί που πίνουν οι ίδιοι στα μέρη αυτά. Αυτό που ήθελα να πω τώρα για την υπόθεση των Καλάς είναι ότι εκτός από το ενδιαφέρον της τοπικής αυτοδιοίκησης και μάλιστα τώρα το μεσημέρι κάνοντας ένα σέρφινγκ στο Ιντερνετ είδα κάποια σχολιά τα οποία είχαν κάποια αναφορά μαθητές στους Καλάς και συγχαρητήρια και μπράβο τους, απουσιάζει παντελώς η πολιτεία. Ανύπαρκτη η πολιτεία. Πουθενά η πολιτεία. Εκτός από την τοπική αυτοδιοίκηση που ενδιαφέρεται και κάποιους φορείς και συγχαρητήρια στον κύριο Αλεξάνδρου και στον Μακεδνό για το ενδιαφέρον τους, δεν υπάρχει η ελληνική πολιτεία. Κανένα ενδιαφέρον. Εδώ θα πρέπει να επαναλάβουμε και να πούμε ότι η Τουρκία, κύριε Ιακώπουλε, προσπαθεί να πολιτογραφήσει και να προσδιορίσει φυλές ατόμων, ανθρώπους, όπως είπε ο Μάκη λόγω χάρη, δεν έχουν καμιά σχέση σαν Τούρκους. Να σου πολιτογραφήσει όλο τον κόσμο. Και εδώ υπάρχουν άνθρωποι που αυτοπροσδιορίζονται σαν Έλληνας, σαν συνέχεια του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Και αδιαφορούμε. Εδώ μέσα στα Σκόπια έχει 250.000 Έλληνες και δεν πάει κανείς να τους δώσει. Είμαστε τυχεροί, κύριε Ιακώπουλε, που οι άνθρωποι αυτοί ζουν στο Πακιστάν και στο Αφγανιστάν. Εάν ζούσαν στην Τουρκία, μέχρι τώρα θα είχαν και εξισλαμιστεί και θα είχαν τουρκοποιηθεί. Ευτυχώς που ζουν στα μέρη εκείνα. Αυτό είναι σαν παράπονο όλων όσων ασχολούνται με τις υποθέσεις αυτές και είναι ευαισθητοποιημένες αυτά τα θέματα για την απουσία της ελληνικής πολιτείας. Αν μπείτε μέσα στο Ιντερνετ θα διαπιστώσετε ότι υπάρχουν χιλιάδες sites ανά τον κόσμο με το όνομα Καλάς. Ούτε ένα ελληνικό site επίσημο. Ούτε ένα ελληνικό site επίσημο είτε του Υπουργείου Εξωτερικών είτε κάποιο. Επομένως, το Υπουργείο Εξωτερικών δεν ξοδεύει χρήματα για να προάγει αυτό που λέμε ελληνισμός. Εξάλλου υπήρξε και μία. Θέμα χρημάτων, κύριε Ιακώπουλε. Δεν είναι θέμα χρημάτων αυτό. Είναι αδιαφορία. Ξέρετε γιατί το λέω, κύριε Σούλα μου. Αλεξάνδρου, σαν ιδιώτης, έκανε το ταξίδι μόνο του. Ξέρετε γιατί το λέω. Ναι, δεν ξοδεύει χρήματα, αδιαφορεί. Γιατί αυτό ήθελα να πω. Ο κύριος Αλεξάνδρου, χωρίς να πάρει δεκάρα τσακιστή, πήγε σε τόσα θαυμαστά μέρη. Λοιπόν, για πείτε μας, κύριε Αλεξάνδρου, ποια ήταν η πρώτη σας επαφή με τους Καλάς? Πότε είδατε Καλάς? Σας είπα, τον πρώτο τον συνάντησα τυχαίως στο Λονδίνο, σε εστιατόριο. Αυτό ναι. Επιτόπου όμως, επιτόπου εκεί. Όταν πήγα στις περιοχές, όταν πήγα στο είναι σε κάτι σημεία που ζουν τέλος πάντων εκεί στα πρόβανα των Ιμαλαίων, και όταν μάθανε ότι ένας Γιουνάν βρίσκεται στην περιοχή, ένας Έλληνας δηλαδή, δεν θα το ξεχάσω αυτό. Εμείς είχαμε κάνει κάμπ κοντά στο ποτάμι τέλος πάντων και ήρθαν σιγά σιγά το πρωί, πλησίαζαν έτσι ντροπαλά κτλ. Μετά ήρθαν και με ακουμπούσανε. Εκείνο που με έκανε μεγάλη εντύπωση, δεν θα το ξεχάσω, τα μάτια τους, αυτά τα κάτι πράσινα, γαλάζια μάτια έτσι. Μα είναι κάτι το συγκλονιστικό δηλαδή. Λες και βγαίνει έτσι η σκέψη τους μέσα από την ιστορία. Είναι κάτι το πολύ συγκλονιστικό. Εμένα βέβαια άλλαξε τη ζωή μου στην κυριολεξία. Αλλά επειδή τώρα βρισκόμαστε στην περιοχή, πρέπει οπωσδήποτε εν συντομία να αναφερθούμε σε ορισμένα πράγματα τα οποία δεν τα έχει αναφέρει σχεδόν κανένας αυτές τις μέρες στα κανάλια. Εκτός από τους Καλάς, λοιπόν, έχουμε τους Πατάνς ή Παχτούνς. Λοιπόν, και ποιοι είναι αυτοί? Γιατί όλοι μιλάνε συνέχεια για τους Ταλιμπάνς, Ακούστε να δείτε, κύριε Ιακώπουλε, δεν υπάρχει φυλή με το όνομα Ταλιμπάνς. Ταλιμπάνς θα πει
Μπορεί να είναι και ένας από την Αλβανία μουσουλμάνος που έχασε τη μάνα του και τον πατέρα του, τον πήραν και τον στείλαν σε ιερατικό Ισλαμικό σχολείο στο Πακιστάν. Μπορεί να είναι και Σαουθάραβας, μπορεί να είναι και Πακιστανός και Αφγανός και. Στην περιοχή υπάρχουν 36 φυλές με παρακλάδια. Λοιπόν, οι Πατάνς είναι οι θύνοντες, αν θέλεις, της περιοχής, είναι το 40% του όλου πληθυσμού της περιοχής που ξεκινάει από το Αφγανιστάν και τελειώνει μέχρι το Ισλαμαμπάτ και μέσα ακόμα στο Πακιστάν. Πόσα εκατομμύρια είναι οι Πατάνς? Γύρω στα, τους υπολογίζουν αυτούς γύρω στα 12 εκατομμύρια, δηλαδή το 40% περίπου του πληθυσμού του Αφγανιστάν. Έτσι, Αφγανιστάν, επί τη ευκαιρία, κάτι που δεν ακούστηκε ποτέ, να το θυμάστε, Αφγανιστάν θα πει η γη των αγνών. Αυτό πρώτη φορά ακούγεται στον αέρα. Αφγανιστάν θα πει η γη των αγνών. Λοιπόν, τώρα, αυτοί πιστεύουν οι ίδιοι, μάλιστα ένα παρακλάδι του σε Αφρίντι, ότι είναι παιδιά από το γάμο της Ροξάνης με το Μέγα Αλέξανδρο. Αυτό δεν είναι ευσταθεί ιστορικά. Αυτό όμως πιστεύουν οι ίδιοι. Όταν μάθουν ότι στην περιοχή υπάρχει ένας Γιουνάν, Έλληνας δηλαδή, έρχονται, σε βρίσκουν, σε αγκαλιάζουν, σε υποδέχονται. Τώρα λέμε για τους Πατάνς, όχι για τους Καλάς. Για τους Πατάνς. Δεν είναι αυτοί οι αγρίκοι που μας παρουσιάζουν σε καθημερινή βάση στις τηλεοράσεις. Είναι άνθρωποι ευγενείς. Πολλοί από αυτούς έχουν σπουδάσει σε ευρωπαϊκά και αμερικάνικα πανεπιστήμια. Είναι επιχειρηματίες, έχουν εργοστάσια, κάνουν εμπόριο κτλ. Μου δώσανε μια πολύ συγκινητική φιλοξενία. Είναι κάτι να πούμε επομένως ότι οι Ταλιμπάν είναι ομάδα ατόμων, αλλά όχι φιλετική διάκριση. Ακριβώς, είναι αυτοί οι οποίοι ήταν ορφανοί, μεγάλωσαν στα ιερατικά σχολεία του Πακιστάν και τους πήραν οι Αμερικανοί εκεί. Ήταν τα χαϊδεμένα παιδιά των Αμερικανών. Για να πολεμήσουν τους Ρώσους. Έτσι, μπράβο, για να διώξουν τους Ρώσους. Επομένως, μέσα στους Ταλιμπάν μπορεί να είναι και Πατάνς. Έτσι, βέβαια, ναι. Σαφώς. Ναι. Αλλά ήταν πάντα οι οπλαρχηγοί, γιατί αυτοί είναι, καταλαβαίνετε, μορφωμένοι άνθρωποι κτλ. Τι ενέργειες έχετε υπόψη σας ότι έκανε το Υπουργείο Εξωτερικών για να εκμεταλλευτεί τη σχέση με αυτούς που έχουν το πάνω χέρι τώρα? Τίποτα. Σας είπα ότι όταν ήρθα από τα Δυτικά Ιμαλάια κινδύνευσα σχεδόν να θεωρηθώ γραφικός. Τώρα βέβαια γέμισε η Ελλάδα με καλαζολόγους και έτσι. Και κανένας πάλι δεν παίζει στην ουσία. Η οποία ουσία, είπαμε για τους Καλάς, λέμε για τους Πατάνς, τι πρέπει να γίνει, τους λέμε τι πρέπει να γίνει και στη συνέχεια. Έχουμε και το τρίτο σκέλος της ιστορίας, το οποίο είναι τα ελληνιστικά ευρήματα σε ολόκληρη την περιοχή. Θα σας αναφερθώ για τον Έλληνα Βούδα, ξεκινώντας όμως από το έκανο. Χθες είδα σε πολύ μεγάλο κανάλι δημοσιογράφο να είναι πάνω σε κάτι βουνά και να δείχνει απέναντι και να λέει, εδώ λέει είναι το Αϊχανουμ, λέει. Και μου είπαν έτσι, μου είπαν, λέει, ότι από εδώ πέρασε ο Μέγα Αλέξανδρος. Μα δεν είναι Αϊχανουμ, είναι Αϊκανούμ, και το οποίο είναι η Αλεξάνδρεια η Εσχάτη. Το οποίο Αϊκανούμ έχει μέσα θέατρα, έχει βιβλιοθήκες, έχει στάδια, έχει αγορές. Βρήκαν αγάλματα, βρήκαν τον ήλιο της Βεργίνας, βρήκαν σε μοσαϊκό συμβουλές πώς να συμπεριφέρουν. Επιγραφές και τα λοιπά. Επιγραφές στα ελληνικά, όλα αυτά. Μπήκαν λοιπόν οι Ρώσοι μέσα, πήραν τι ήταν, τα πήγαν στη Ρωσία. Μπαίνουν μετά στον πόλεμο τον εμφύλιο που επακολούθησε, άλλα πήραν να τα πουλήσουν για χρήματα για να διατηρούν αυτούς που έχουν τους πολεμιστές τους. Οι Πατάνς σε ποιους πολέμους πρωτοστάτησαν και ήταν οπλαρχηγοί? Οι Πατάνς εναντίον των Ρώσων, αλλά οι Πατάνς, ακούστε να δείτε, είναι η πιο πολεμοχαρής φυλή σε ολόκληρη την Ασία. Όλοι τους βγάζουν το καπέλο. Είναι ένα πολεμοχαρής. Είναι αυτοί που βλέπουμε εδώ τώρα. Ακριβώς, ναι. Αυτοί από μικρά παιδιά, από 8 χρονών, μεγαλώνουν με το Καλάσνιχοφ που είναι η βεντέτα όπλο. Κατά τα σπαρτιατικά έθιμα δηλαδή. Έτσι. 12 χρονών πιάνουν ήδη όπλο. Και το οποίο δεν το αποχωρίζονται ποτέ. Είναι μέρος της ζωής τους. Γι' αυτό και έχουμε δει και στο βιβλίο σας εδώ οι Έλληνες των Ιμαλαίων, σε αυτό το βιβλίο με τους Καλάς, θα μπορούσαμε να το δείξουμε κιόλας, αυτό το βιβλίο, μέχρι και χαλιά έχει μέσα με Καλάσνικο πάνω. Χαλιά, προσέξτε, προσευχής χαλιά. Χαλιά προσευχής. Έτσι, με τα Καλάσνικο. Λοιπόν, αυτό το βιβλίο, αγαπητοί φίλοι, ειλικρινά δεν πρέπει να το χάσει κανείς. Είναι ένα βιβλίο το οποίο γράφτηκε επί τόπου. Δεν έχει γραφεί το βιβλίο αυτό από τον κύριο Αλεξάνδρου επειδή κάποιοι του είπαν μερικά πράγματα. Εδώ για του λόγου του αληθές θα να σας δείξω μερικά πράγματα από μέσα. Επισήμανε το λίγο στη φωτογραφία. Το κοριτσάκι να δούμε. Θα δούμε και το κοριτσάκι, αλλά πρώτα θέλω να δούμε εσάς εδώ και να μας πείτε τι βλέπουμε. Εδώ είστε εσείς. Εδώ είμαι ανάμεσα σε δύο αγάλματα των Καλάς. Έτσι φαντάζονται τους Έλληνες Μακεδόνες πολεμιστές, τους αρχαίους. Λοιπόν, τα οποία αγάλματα βέβαια τα κάνουν αυτοί και τα σέβονται. Πάνε όμως κάτι πολιτισμένοι εντός εισαγωγικών Ευρωπαίοι, τα οποία τα κλέβουν και τα πουλάνε. Εδώ θα δούμε τώρα κάτι παιδάκια από...
Εδώ βλέπετε καθαρά πλέον δύο παιδάκια των Καλάς. Λοιπόν, τα οποία δεν έχουν καμιά σχέση. Καμιά σχέση. Το Ξανθό με τους κορακομάτιδες. Με τους δύο κινδύνους που υπάρχουν. Το κοριτσάκι το Ξανθό φοράει ευρωπαϊκά ρούχα και όχι την παραδοσιακή στολή. Και το άλλο φοράει τα μουσουλμάνικα. Είναι δύο από τους μεγάλους κινδύνους που απειλούν αυτή τη στιγμή τους Καλάς. Να δούμε και μια φωτογραφία με τους πατάνς εδώ, οι οποίοι είπαμε οι περισσότεροι είναι μορφωμένοι και ξέρουν τους γίνεται. Δεν πρέπει εμείς να το εκμεταλλευτούμε αυτό, αφού οι πατάνς είναι οπλαρχηγοί εκεί να αποκτήσει δύναμη. Και βλέπουμε εδώ ότι. Έτσι. Εδώ είμαι σε ένα κρυστήγιο τέλος πάντων, είναι αξιωματούχοι. Και αυτοί έχουν χαρακτηριστικά δικά μας. Συνταγματάρχης αυτός με τα ξανθά τα γένια και λοχαγός ο άλλος από την άλλη μεριά, ο καπετάν σεφ, λοχαγός δάσκαλος. Όλα αυτά είναι πολύ εντυπωσιακά. Πράγματι, αγαπητοί φίλοι, το βιβλίο αυτό κανείς δεν πρέπει να το χάσει. Εγώ το έχω διαβάσει κάνα 2 φορές, αλλά θυμίζει μυθιστόρημα, αλλά είναι αλήθεια. Εγώ διάβασα εδώ για ένα βομβαρδισμό. Πού ήσασταν? Κάποιος που ήρθε, πείτε μας εκείνο που ήρθε και σας βρήκε τον Πανύψηλο με το Καλάζνικοφ εκεί. Πήγαμε να περάσουμε το Κάι Παπάς, το έχω πει αμέτρητες φορές, αλλά. Για να τα ακούσουμε, γιατί θέλω να τα ακούσω από εσάς, δεν μου αρκεί να το διαβάσω. Πήγαμε να περάσουμε το Κάι Παπάς, γίνανε κάτι βομβαρδισμοί τέλος πάντων και γυρίσαμε πίσω απογοητεμένοι στο Πεσαβάρα. Και καθώς διασχίζαμε τον κεντρικό δρόμο, ήρθε ένα ντάτσουν γεμάτο μουτζαχατίν και ρώτησε ποιος είναι ο Γιουνάν, ο Έλληνας. Λοιπόν, εγώ αισθάνθηκα άσχημα γιατί εκεί μέσα είχα να παγάει κάποιους δυτικούς για λίτρα. Και βέβαια κανένας δεν είπε τίποτα, όλοι γύρισαν και κοίταξαν προς τη δικιά μου. Κανένας δεν είπε τίποτα, όλοι κοιτούσαν εσάς. Ναι, οπότε το παλικάρι αυτό με το όνομα Σικάντερ που θα πει Αλέξανδρος, λοιπόν ένα ξανθό ψηλό παλικάρι στα 2 μέτρα, αφήνει το καλάζι μου στην άκρη, έρχεται, μαγκαλιάζει και μου λέει το εξής. Το έχω πει αμέτρητες φορές και πάλι συγκινούμε. Αδελφέ μου Σικάντερ, δηλαδή είχε μάθει ότι Αλεξάνδρου είναι το όνομά μου και εγώ Σικάντερ είμαι γιατί αργήσατε τόσο πολύ να έρθετε να μας δείτε. Πού να ξέρει όμως ότι είναι ιδιωτική πρωτοβουλία. Εδώ θα να σας δείξω τον κύριο Αλεξάνδρου ανάμεσα στους πολεμιστές με ένα Καλάζνικοφ. Δεν το χρησιμοποιήσατε βέβαια. Ή ρίξατε. Εγώ θα έριχνα πάνω. Προς τη μεριά της Καμπούλ για να δείξουμε ότι διαφωνούμε. Μάλιστα, ρίξατε παραδοσιακά. Και έχω και τους κάλικες ακόμα στο σπίτι μου. Για πείτε μας τώρα. Αν τελειώσατε, να κάνω μια παρατήρηση σχετικά με αυτά που έχω διαβάσει στις ιστοσελίδες. Υπάρχουν ιστοσελίδες όπου λένε οι Καλάς πιστεύουν στον Δία, είναι ειδωλολάτρες. Θέλω να πω ότι επειδή πιστεύουν στον Δία, δεν είναι ειδωλολάτρες και οι αρχαίοι Έλληνες πιστεύουν στον Δία. Ουδέποτε οι Έλληνες υπήρξαν ειδωλολάτρες. Σαφώς οι Έλληνες δεν ήταν ειδωλολάτρες. Ποτέ, μα ποτέ. Ίσα-ίσα ενδεικτικό αυτού. Οι Έλληνες ήταν και μονοθεϊστές. Ο Αριστοτέλης στο Περικόσμου το λέει καθαρό, ο Θεός είναι ένας. Όλοι τους δίνουν διαφορετική ονομασία. Αυτό ήθελα να το μπορεί πολλοί κόσμος να ευαισθητοποιηθεί και να μπει στο Ιντερνετ να διαβάσει. Θα διαβάσει πολλά έτσι ότι οι Καλάς πιστεύουν στο Δία, είναι ειδωλολάτρες. Γίνεται έμεση αναφορά στους αρχαίους Έλληνες. Μηνύματα εκεί και να εξηγούμε. Ποτέ οι αρχαίοι Έλληνες δεν ήταν ειδωλολάτρες. Όμως, θα μου επιτρέπει ο Αλεξάνδρου ένα πολύ σημαντικό. Θα ήταν άδικο στο ψήφισμα που κάναμε να μην αναφερθούμε και στην ουσία του ψηφίσματος ότι συμπαραστεκόμαστε στο λαό της Αμερικής για το μεγάλο πλήγμα που δέχτηκε και τα θερμά μας. Σαφώς, ο λαός Αμερικής δέχτηκε το πλήγμα άσχετα από πού προέρχεται το πλήγμα. Αλλά το σπουδαιότερο λέμε ότι ο πόλεμος και η τρομοκρατία, κύριε Ηλιακόπουλο, είναι 2 αιτίες που δίνουν το ίδιο αποτέλεσμα. Βεβαίως. Αυτό επισημάναμε ότι και ο πόλεμος είναι τρομοκρατία. Οδύνη, θλίψη, πόνο και θάνατο. Και οι 2 ενέργειες δίνουν το ίδιο αποτέλεσμα. Άρα κατ' στην ίδια κατηγορία. Γι' αυτό και με το ψήφισμα ζητάμε να μην γίνουν εθνικές ενέργειες, να μην συμμετάξει η χώρα μας σε αυτές τις πολεμικές ενέργειες. Εδώ είναι το ψήφισμά σας. Αυτό είναι το ψήφισμα. Θα μπορούσαμε να το δείξουμε το ψήφισμα. Βεβαίως. Έχω κάτι σημειώσει πάνω. Ναι. Το ψήφισμα του Δήμου Ευόσμου, να σας δείξουμε. Εδώ. Αγαπητοί φίλοι. Ο Δήμος Ευόσμου, ακόμη μια φορά να πούμε ότι είναι άξιος συγχαρητηρίων για αυτές του τις ενέργειες, τις σκέψεις και τις ευαισθησίες. Ομόφωνο μάλιστα ψήφισμα του Δημοτικού Συμβουλίου Ευόσμου της 24 Σεπτεμβρίου 2001. Μάλιστα. Μπράβο σας. Μακάρι όλοι να είχαν τέτοιες ενέργειες. Κύριε Αλεξάνδρου, πείτε μου κάτι. Εσείς που περπατήσατε το χώρο εκεί,
Είναι χώρος μόνο για ανταρτοπόλεμο καταρχήν, έτσι είναι. Σίγουρα. Δεν μπορούμε να συζητάμε για βαρύ πυροβολικό, για τέτοια πράγματα. Ανταρτοπόλεμο και αεροπλάνα. Και εγώ αμφιβάλλω και για τους βομβαρδισμούς ακόμη, γιατί βομβαρδίζει ένα συγκεκριμένο κράτος, βομβαρδίζει τις πηγές, τις εγκαταστάσεις του, το οποίο δεν υπάρχουν. Εκεί δεν έχει τίποτα. Η Καμπούλ έχει ήδη γίνει. Ερείπια, την έχουμε δει επανειλημμένως από τους Ρώσους, δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, ξεχνάει ο περισσότερος ο κόσμος ότι το βόρειο Πακιστάν, αυτό που ονομάζεται Northwest Frontier, βορειοδυτικές επαρχίες, το βόρειο Πακιστάν και το βόρειο Αφγανιστάν είναι τα Ιμαλάια, είναι τα δυτικά Ιμαλάια. Λοιπόν, πώς θα κάνεις πόλεμο στα Ιμαλάια? Μην ξεχνάμε επίσης ότι οι Ρώσοι χάσαν 4-5 φορές που θέλαν να βγουν στη θάλασσα. Στην Αγγλία που ζούσα υπάρχουν 5.000 αγγλικές οικογένειες οι οποίες έχουν θύμα μέσα στο Αφγανιστάν. Έχουν θάψει κάποιο δικό τους μέσα στο Αφγανιστάν από την εποχή της Αγγλικής Αυτοκρατορίας. Ναι. Λοιπόν, δεν είναι κάτι το εύκολο. Ιδίως για τους καλοθρεμμένους δυτικούς σαν και εμάς, δεν είναι εύκολο. Αυτοί ζουν με το τίποτα. Βλέπεις παραδείγμα έναν με το όπλο στο χέρι να τρώει ένα μισό τσαμπί ξηρό στα φύλλη και όλη μέρα να τη βγάζει όλη τη μέρα με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, πώς θα πάει τώρα εκεί μέσα στα βουνά? Υποτίθεται ότι οι κομμάντος δεν είναι καλοζωισμένοι. Μην αυτά είναι για τα φιλμ, για το Ράμπο και τα λοιπά. Αυτό που ακούστηκε τελευταία και από τον ΟΗΕ, τον Κόφι Ανάν και λοιπά, ότι πιθανόν να χρησιμοποιηθούν όπλα μαζικής εξόντωσης, καταστροφής. Αυτό κάνει και μικρές ατομικές βόμβες, μίνι ατομικές βόμβες. Ακόμη πιο έντονη την ανησυχία μας για όλους τους ανθρώπους και ιδιαίτερα για τους δικούς μας. Γιατί πράγματι, όπως είπες, εκείνα τα βουνά μόνο με τέτοια όπλα μπορείς να πολεμήσεις και η χρησιμοποίησή τους θα έχουν άμεσο αντίκτυπο πάνω στους καλάς και σε όλους τους ανθρώπους φυσικά που τον ίδιο ενδιαφέρομαστε για όλους. Σαφώς. Και επίσης για τον πολιτισμό, για να κλείσουμε αυτό, είναι ότι υπάρχουν αμέτρητα άλλα ευρήματα, αλλά θα τονίσω το Βούδα, αυτό το επαναλαμβάνω συνέχεια. Αυτό που το ανατείναξαν ήταν ελληνικό, αλλά επειδή παίρνουμε τις ειδήσεις μας από το CNN, δεν ξέρω πού, κανείς δεν ανέφερε ότι ήταν ελληνικό, γιατί ο Βούδας είναι πράγματι φτιαγμένος από ελληνικά χέρια. Πολύ σύντομα, κάποιος μένανδος από τα βασίλεια της Βακτριανής, Έλληνας, βασιλιάς της περιοχής, ασπάζει τον Βουδισμό, κτίζει 1400 μοναστήρια, δημιουργείται τη σχολή της Κανταχάρ, της ελληνοϊστικής αν θέλεις τέχνης. Δεν υπάρχει μουσείο στον κόσμο που να μην έχει κάποιο αυτό Βούδα, Έλληνα Βούδα τέλος πάντων, και δημιουργούν στα πρότυπα του Απόλλωνα το Βούδα. Αυτό όπως το γνωρίζουμε. Ο Βούδας Έλληνας είναι ένα άγαλμα που μοιάζει ανατολίτικο, αλλά το πρόσωπο έχει ελληνικά χαρακτηριστικά. Είναι και η χλαμίδα και τα πάντα. Και η χλαμίδα βεβαίως. Άρα είναι τις πτυχές της ελληνικής χλαμίδας. Ο δε μέναδος αυτός ο βασιλιάς ο Έλληνας, αυτή σήμερα είναι ένας από τους μεγαλύτερους Αγίους του Βουδισμού στην Ινδονησία, Φιλιππίνες και αλλού τέλος πάντων. Και θα ήταν αμαρτία να συμβεί κάποια καταστροφή, γιατί είναι διάσπαρτα αυτά τα αγάλματα από το Αφγανιστάν μέχρι και το Ισλαμαμπάτ του Πακιστάν. Το βασίλειο του Μένανδρου, να πούμε αγαπητοί φίλοι, ότι διατηρήθηκε μέχρι το 50 πριν το Χριστό, αλλά βασίλειο ελληνικό υπήρξε στην περιοχή μέχρι και το 36 μετά το Χριστό. Λεπτομέρειες θα ξαναπούμε, είχα αναφερθεί σε πολύ παλιά εκπομπή πάνω στο θέμα αυτό, τους Έλληνες στην Ινδία. Πάντως, ακόμα και μετά τη γέννηση του Χριστού, υπήρχαν στην περιοχή ελληνικά βασίλεια και μάλιστα τα ελληνικά νομίσματα κυκλοφορούσαν μέχρι το 150 με 200 μετά το Χριστό στην περιοχή. Αυτό ήθελα να πω, κύριε Λιακόπουλε. Αμέτρητα νομίσματα τα οποία πουλούνται στη μαυραγορά μου, κάναν προτάσεις και εμένα, δεν ήθελα να πάρω, δεν ήξερα πώς είναι τα πράγματα. Με ονόματα Δημήτριος Μένανδρος. Μέχρι και την Κίνα είχαν φτάσει, στα παράλια της Κίνας στον Ειρηνικό. Ναι, Δημήτριος Μένανδρος, Παρμηνίων κτλ. Και κάτι, επειδή μια που αναφέρεται και την Κίνα, προσπάθησα μετά στη συνέχεια, όταν τελείωσα με τους Καλάς, να πάω ανατολικά. Έφτασα στην Κίνα σε μια απόσταση από εδώ μέχρι τον Όλυμπο στα σύνορα. Δυστυχώς ξέμεινα από κουράγιο και από χρήματα, και ενώ ετοιμαζόμουν να κάνω πίσω. Δεν παίρνατε τον κύριο Παπαντονίου να σας στείλει μερικά εδώ, έχει για έξοδα κτλ. Ας είναι καλά η τοπική αυτοδιοίκηση, ούτε το περιοδικό μας δεν θα μπορούσαμε να βγάλουμε διαφορετικά. Λοιπόν, και μου λέει αυτός ο ιδιοκτήτης που είχε το Χάνι ότι ακριβώς πίσω από τα βουνά έχουν βρει 3 ελληνικές πόλεις. Όταν αναφέρθηκα σε αυτό, όταν γύρισα στην Ελλάδα, μου κοίταξαν ειρωνικά πάρα πολύ. Είναι πραγματικότητα, βρέθηκαν ελληνικές πόλεις μέσα στην Κίνα, το γνώριζαν πάντες πλέον και πέρασε σχεδόν. Και μέσα στο Καζακστάν βρήκαμε κιόλας. Αυτές που μοιάζουν με τις Μικίνες. Μέσα στο Καζακστάν, 3 πόλεις. Να πω ότι στην Κίνα υπάρχει επαρχία που λέγεται επαρχία Ιουνάν. Σαφώς. Κανείς δεν ψάχνει, κανείς δεν βλέπει. Μάλιστα, Έλληνες που ήρθαν από το Καζακστάν είπαν ότι στην περιοχή υπάρχουν τουλάχιστον 10 εκατομμύρια Έλληνες, αλλά άσχετα με τα 12 εκατομμύρια των Πατάνς. Γι' αυτό λοιπόν ο κύριος καθηγητής του Παντίου Πανεπιστημίου είπε ότι υπάρχουν τουλάχιστον 95 εκατομμύρια Έλληνες σε όλο τον κόσμο. Τουλάχιστον. Οι δικές μου πληροφορίες, οι λογαριασμοί, οι φτωχοί τους ανεβάζουν σε πάνω από 150, αλλά
Αν δεν έχω χαρτιά, δεν θα μιλήσω. Απλά το αναφέρω σαν πληροφορία υπό έλεγχο και υπό εξέταση. Εμένα η Κεντρική Ασία με συγκλώνησε στην κυριολεξία, ειλικρινά σας λέω, σε βαθμό που να αλλάξει τη ζωή μου. Έχει αλλάξει τη ζωή μου στην κυριολεξία. Δηλαδή, έβαλα σκοπό να ανακαλύπτω αυτούς τους ξεχασμένους. Πρέπει να πάτε και στη Χιλή τώρα. Ναι, καλά, λίγο μακριά. Στη Χιλή να πάμε μαζί. Όχι, αυτή τη στιγμή να σας πω κάτι, ότι έχω έρθει σε επαφή με μια πόλη, αλλά δεν ξέρω τι θα γίνει βέβαια, για το επόμενο ταξίδι, εκτός από τον Νείλο που θέλω να κατέβω, στην Τινησία. Λοιπόν, υπάρχει μια πόλη, ένα χωριό, η Μυτιλίνη δηλαδή, με ανθρώπους με καταγωγή από τον Μπαρμπαρόσα που τους πήρε στα καράβια όταν πήγε προς τα εκεί. Πέθανε ο Μπαρμπαρόσα Μυτιλίνους. Πέθανε ο Μπαρμπαρόσα στην Κωνσταντινούπολη και τους άφησε εκεί και έχουν ολόκληρο χωριό τώρα τη Μυτιλίνη. Πάντως σε εκείνη την περιοχή είναι και κάποιοι άλλοι οι οποίοι λένε ότι είναι ελληνικής καταγωγής, άσχετα με αυτούς οι οποίοι λένε ότι το Ακόντιο, ας πούμε, είναι σε πρωτόγονη σχετικά κατάσταση, το λένε Σαρίς και τα λοιπά. Από τη Σάρισα. Υπάρχουν πάρα πολλοί, όλη η Βόρεια Αφρική. Και είναι ίσως φρουρές που μείναν εκεί από το Μέγα Αλέξανδρο. Μα είναι τόσοι, σας είπα, η σειρά των βιβλίων, γι' αυτό αναφερθήκαμε. Τους Γκρεκάνους δεν τους ήξεραν όσο παράξενο να σας φαίνεται. Βέβαια, έχει ανοίξει πλέον ο δρόμος για τους Γκρεκάνους. Τους βιτηριών, τους Έλληνες της Κορσικής, μέσα στους οποίους μεγάλος και ανατράφηκε. Πόσα βιβλία έχετε βγάλει ως τώρα? Είναι αυτή η σειρά. Είναι 5 και 6 τώρα το τελευταίο, το οποίο τον άλλο μήνα έχουμε μια μεγάλη εκδήλωση. Πιστεύω να τα ξαναπούμε μέχρι τότε. Σαφώς. Θα γίνει στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας και θα γνωρίσουμε στους Έλληνες τους Χαμεντιανούς. Χαμεντιανοί είναι οι Σιροκρίτες του Χαμεντιά και της Ελμίνα της Μέσης Ανατολής, οι οποίοι δεν έχουν καμιά σχέση με τους Τούρκους. Εμείς με μια άνεση τους ονομάζαμε Τούρκους στην Ελλάδα. Αυτοί είναι κριτικοί, εξισλαμισμένοι, λοιπόν, οι οποίοι μιλάνε κριτικά, αρνιούνται να μάθουν αράπικο όπως λένε οι ίδιοι, λοιπόν, και οι οποίοι θέλουν σχέση με την Ελλάδα. Εμείς τους αγνοούμε και το βιβλίο μου βγαίνει περίπου σε 20 μέρες και η εκδήλωση θα γίνει στις 7 Νοεμβρίου στο Πανεπιστήμιο. Για την παρουσίαση του. Πιστεύω ότι θα τα ξαναπούμε. Να το παρουσιάσουμε και από αυτή την εκπομπή. Ναι. Κύριε Αντιδήμαρχε, μια τελική σας δήλωση θα θέλαμε να ακούσουμε. Η τελική δήλωση πραγματικά θα ήταν μια ευχή. Δηλαδή θα ευχόμουν πραγματικά η οποιαδήποτε ελληνική κυβέρνηση, να σκύψει με σεβασμό πάνω σε αυτό το πρόβλημα των ξεχασμένων Ελλήνων. Θα πρέπει να σκύψει με σεβασμό και θα πρέπει να δραστηριοποιηθεί ως προς αυτή την κατεύθυνση. Θα πρέπει τελικά να ξυπνήσουμε, γιατί χανόμαστε, όχι σαν Έλληνες, στην Ελλάδα. Όλος ο ελληνισμός αυτός χάνεται, καταστρέφεται. Όπως αναφέρουν και οι ιστορικοί και γλωσσολόγοι, το 1930 υπήρχε στους Καλάς το 50% της γλώσσας ήταν ελληνική. Σήμερα έχει μειωθεί ούτε στο 5% οι ελληνικές λέξεις. Υπάρχει μέσα στο διαδίκτυο ολόκληρες σελίδες που να αναφέρουν τις αγγλικές λέξεις σε σχέση με τον Καλάς και δεν υπάρχει τίποτα αναφορά με αυτό. Πάντως είναι μεγάλη επίδεση που δέχτηκε ο ελληνισμός όσον αφορά τη γλώσσα που μιλάει αυτό τον αιώνα, ειδικά τον 20ο αιώνα που μας πέρασε. Ο ελληνισμός παντού, ακόμα και στην Ιταλία, δέχτηκε γλωσσική επίδεση. Από ποιους? Από όλους τους επιτίδιους που νοιάζονται για τα κράτη τους και εμείς δεν νοιαζόμαστε. Από κανέναν δέχτηκε επίδεση. Μόνοι μας καταστρέφουμε τη γλώσσα μας. Μόνοι μας πήραν οι Εγγλέζοι την αρχαία ελληνική γλώσσα, τη διατηρήσανε τους φθόγκους της λέξης μέχρι σήμερα και εμείς πιο προοδευτικοί την έχουμε αλλάξει, την έχουμε μετατρέψει εντελώς. Και πάνω στην τελική παρατήρηση που έκανα, θέλω να πω ότι δεν θέλω να κάνω σύσταση, δεν είμαι κανένας εγώ που θα κάνω σύσταση στο Υπουργείο Εξωτερικών, στην κυβέρνηση. Θα πρέπει να υπάρχει ειδική υπηρεσία που να ασχολείται με αυτά τα θέματα. Ο κ. Αλεξάνδρου έχει γράψει 5 βιβλία διαφορετικές, 5 φυλές αυτοπροσδιορισμένων σαν Ελλήνων. Και υπάρχουν. Κάλεσα να δώσετε πληροφορίες, κ. Αλεξάνδρου, του Υπουργείου. Τώρα, μόνο αυτές τις μέρες που έγινε αυτό και δεν έχουν ιδέα, μου πήραν ορισμένοι και υπουργοί. Από το Υπουργείο? Όχι από συγκεκριμένο Υπουργείο, αλλά μου πήραν ορισμένοι. Για να ξέρω να μιλάνε στην τηλεόραση, ίσως. Για να ξέρω να λένε μερικά πράγματα. Και τελευταία, να πω, η τελευταία ευχή ήταν να επικρατήσει η ειρήνη, να μην γίνουν αυτά που προλέγουν και λέγονται και να ζήσουμε όλοι ελληνικά όμορφα και καλά. Μακάρι. Κύριε Αλεξάνδρου και κύριε Σούλα, να σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά μαζί μας. Να τα ξαναπούμε σύντομα και για το Δήμο του Ευόσμου. Βεβαίως, η διάθεσή σας. Αλλά μαζί θα πούμε και πολλά για τους Χαμεντιανούς.